Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα Hyundai i20 1100 diesel και όπως μας λέει εδώ έχουμε 169 841 χιλιόμετρα. Το έχουμε συνδεμένο με το διαγνωστικό. Πάμε παραμέτρους. Και μας λέει εδώ συνολική απόσταση που έχει διανύσει το αυτοκίνητο 234.580. Μας το δίνει και σε μέτρα από κάτω. Είμαστε πολύ καλά. 169.234. Μεγάλη διαφορά. Μη βλέπετε τα χιλιόμετρα που γράφουν τα καντράν. Είναι πολλά περισσότερα. Ειδικά από μάτες μεταχειρισμένων.